έπρεπε να τελειώσω τη φαρμακευτική, τελείωσα τη φαρμακευτική και παντρευτήκαμε. Παντρεύτηκες πότε? Το 89. Το 89, μάλιστα. Παντρευτήκαμε και μετά χάθηκε η εταιρεία. Τίνος είναι η ιδέα να ξεκινήσετε την επιχείρηση με τη μαστίχα. Με τη μαστίχα. Αυτό ήταν του πεθερού μου η ιδέα. Ναι, θέλω να πω ότι πότε ξεκινάει πάλι. Το 2000 περίπου ξεκίνησε η ιστορία. Από το 89 δηλαδή τώρα μέχρι το 2000 τι γίνεται? Το 89. Ασχολείσαι με την αισθητική. Εγώ τελείωσα το 92 την φαρμακευτική και μόλις τελείωσα ήρθα στοιχείο. Επειδή δεν μου άρεσε έτσι κι αλλιώς η φαρμακευτική, το θεωρώ ένα επάγγελμα. Δηλαδή θα μπορούσε να έχεις και φαρμακείο? Ναι. Θα μπορούσες. Αλλά δεν ήθελα να ασχοληθώ ποτέ. Μου άρεσε πολύ περισσότερο κάτι δημιουργικό, ένα επάγγελμα που να έχει να κάνει με τη γυναίκα. Ναι, όχι απλά να είμαι ένα σούπερ μάρκετ. Επιστρέφεις λοιπόν στοιχείο. Επιστρέφω λοιπόν στοιχείο και το 92-93 ανοίγω το Ινστιτούτο εδώ στοιχείο. Μάλιστα. Ένα Ινστιτούτο πάλι με πρωτοποριακές ιδέες. Έχουμε πολλά Ινστιτούτα εκείνο το καιρό στοιχείο? Όχι, υπήρχαν άλλα 2-3. Αυτό όμως που είχα φέρει εγώ στοιχείο π.χ. ήταν τα τεχνητά νύχια τότε. Θυμάμαι ο συγχωρεμένος ο Αντώνης ο Παλιός. Δηλαδή πρόσθετες νύχια στο... Αυτό το οποίο τώρα είναι κατά κόρον παντού. Όταν ήρθα εγώ στην στοιχείο το 93 και το έφερα, ξαναλέω, θυμάμαι ο συγχωρεμένος Αντώνης ο Παλιός είχε αναλάβει να μου φτιάξει τα φυλάδια. Και μου λέει, τι είναι αυτό τώρα, τι νύχια, τι σημαίνει τεχνητά νύχια, δηλαδή ήταν κάτι το οποίο κανένας δεν φανταζόταν. Και όμως το έφερα εγώ από το 93 στοιχείο. Και πολλά πράγματα. Ήμουνα πάντα υπέρ του πρωτοποριακού. Υπήρχε πελατεία, όχι τόσο αδιαδεδομένη, γιατί ξέρετε, όταν διαδίδεται κάτι, τόσο πιο πολύ ανοίγει και ο κύκλος. Τότε ήμουνα μόνη μου, άντε τώρα να εξηγήσεις, να πείσεις. Είχες και υπαλλήλους εκεί πέρα στο... Όχι, ο πρώτος χώρος ήμουνα τελείως μόνη. Μεγαλώντας όμως η δουλειά, πήγα σε ένα μεγαλύτερο χώρο. Πόσο εύκολες ή δύσκολες πελάτησες είναι οι Χιώτισσες? Όχι, οι Χιώτισσες είναι πολύ καλές πελάτησες. Εγώ δεν είχα ποτέ κάποιο πρόβλημα. Δεν περιμένουν έτσι υπερβολικά πράγματα όσον αφορά τον εαυτό τους. Και να περιμένουν, εγώ ήμουνα πάντα της άποψης, πάντα έλεγα την αλήθεια. Μπορείς να δυνατήσεις, μπορείς. Δεν μπορείς, δεν μπορείς. Μπορείς να κάνεις αυτό, μπορείς. Αν δεν δηλαδή, δεν τις άφηνα να τρέφουν ελπίδες. Αν κάτι γινόταν, τους το έλεγα. Και αυτό... Έτσι, ένα παράδειγμα που να βγάζει και λιγάκι γέλιο υπήρχε. Έτσι, κατά περιστατικό τέτοιο. Η αισθητικός... Όχι, τώρα δεν μου έρχεται κάτι στο μυαλό, αλλά συνήθως στο κρεβάτι, όταν έχεις την άλλη κοντά σου και την περιποίησες, σου λέει πιο προσωπικά πράγματα. Δηλαδή είχες και εξομολογήσεις με λίγα λόγια. Ναι. Νομίζω ότι όλες οι αισθητικοί έχουν τέτοιες εξομολογήσεις. Υπάρχουν τόσο πολύ στενή σχέση, δηλαδή, δημιουργείται τόσο πολύ στενή νομίζω σχέση. και η αισθητικός και η κομμότρια. Βέβαια, ποτέ δεν άφησα ή δεν ήθελα να βγει κάτι προς τα έξω. Όχι, γιατί αυτό το έχω ζήσει από άλλους χώρους και δεν μου άρεσε ποτέ. Αλλά η Μαρία Σταυρινώδη εξακολουθεί να είναι ανήσυχη. Παρά το ότι ανοίγει το Ινστιτούτο Αισθητικής εκεί πέρα, παρά το ότι η πελατεία από ό,τι μας λες είναι καλή, παρά το ότι βγάζεις έτσι, δεν ξέρω, βγάζεις, είναι, πώς το λένε, είναι προσοδοφόρο. Υπήρχαν πολλά, ειδικά την περίοδο του 99 που ήταν το χρηματιστήριο. Είχε φράγκα εκείνο το καιρό ο κόσμος, και τρίγε. Πάρα πολλά λεφτά, δηλαδή με τον τρόπο όσο εύκολα τα βγάζαν, τόσο εύκολα τα έτρωγαν. Ναι. Απλά το λάθος το δικό μου, δεν το θεωρώ βέβαια λάθος, απλά επένδυα σε νέα μηχανήματα, σε νέους χώρους πάντα, δηλαδή δεν κρατούσα πράγματα για μένα και
Αυτό κανονικά πρέπει να κάνει κάποιος επαγγελματίας, ο οποίος σέβεται τον πελάτη του, έτσι. Πρέπει να του δίνεις πάντα κάτι καινούριο. Έφερα μετά το franchise, αδυνάτισμα, έφερα τα γεύματα. Πρωτοποριακά δηλαδή πράγματα. Τα αδυνατιστικά και οπωσδήποτε και το κομμωτήριο, που ήταν και αυτό μια πολύ... Στη συνέχεια κάνεις ένα βήμα ακόμα πιο μεγάλο. Το σπα. Και δημιουργείς επιχείρηση. Mastic Spa. Ναι, αυτό έγινε με το σύζυγο. Εγώ στο κομμάτι αυτό, εκεί που συνέβαλα, αν μπορεί κάποιος να πει ότι συνέβαλα, είναι ότι πάλι η εκπαίδευση όλων εκείνων που θα ασχολιόταν με το Mastic Spa, με τα καταστήματα δηλαδή, περνούσε από εδώ, από πτυχίο, και τους έκανα εκπαίδευση. Μεγάλο άνοιγμα. Ήταν μεγάλο άνοιγμα. Ήταν μεγάλο άνοιγμα. Και είχατε και κόντρες με την Ένωση. Θα σας πω, η Ένωση έχει με όλους κόντρες. Με όλους. Από ότι είχατε και με την Ένωση κάτι κόντρες, όσον αφορά τη μαστίχα κτλ. Όχι κάποιες κόντρες, είχαμε πολλές κόντρες, μας πήγαν στα δικαστήρια, αλλά ευτυχώς δικαιωθήκαμε. Τέλος πάντων, το κομμάτι Ένωση Μαστιχοπαραγωγών δεν θα το αναλύσω τώρα, γιατί δεν υπάρχει και λόγος. Και δεν είναι και το... δεν είναι και ζητούμενο για μας. Mastic Spa λοιπόν. Mastic Spa, τα οποία ανοίγεται εδώ, ανοίγεται παραπέρα, ανοίγεται παραπέρα. Ναι. Ήταν πολύ αισιόδοξη αυτή η προοπτική, το να έχετε τόσο μεγάλα ανοίγματα. Όχι, εμείς ζητήσαμε όπως και πάρα πολλές άλλες εταιρείες και πήγαμε με τη μέθοδο franchise. Δεν ήταν δικά μας όλα τα καταστήματα, εταιρικά είχαμε μόνο 3. Δεν ήταν εκεί το θέμα δηλαδή. Απλά όλοι με την κρίση που ήρθε δεν μπόρεσαν να κρατηθούν τα καταστήματα των franchisee, διότι όταν χρειάζεσαι π.χ. 50.000 για αέρα, να ανοίξεις ένα μαγαζί, θέλεις και νίκιο, θέλεις και τα εμπορεύματά σου και όλα αυτά, καταλαβαίνεις ότι αν τότε πολλοί κόσμος δηλαδή αυτά τα έπαιρνε δάνειο, ερχόμενη η κρίση αδυνατούσαν να πληρώσουν τα δάνειά τους, έπεφτε ο τζίρος και αυτό έφερε την κάποια στιγμή την καταστροφή, ας πούμε. Βρίσκεσαι έτσι μπροστά σε ένα χάος. Κάποια στιγμή λοιπόν βρίσκεσαι από ένα τζίρο που έκανες, βρίσκεσαι να κάνεις το 1/10 αυτού που έκανες. Η αποθήκη σου είναι γεμάτη με πράγματα προγραμματισμένα για το συγκεκριμένο τζίρο. Έχεις ακάλυπτες επιταγές. Στην κρίση. Μα ήταν φυσικά. Όχι. Στην κρίση, δηλαδή η κρίση ήταν η αιτία. Το 11 ήταν, 10-11. Ήταν και όλες... η Μαρία βρίσκεται και εκτεθειμένη. Εγώ λίγο είχα μερίδιο στην όλη ιστορία. Βασικά ήταν ο Γιώργος και ο Μιχάλης, τα δύο αδέλφια. Εγώ όμως από την πλευρά μου είχα το χώρο μου, που επίσης και εκεί τα πράγματα δεν πήγαν καλά, όπως σε πάρα πολλές άλλες επιχειρήσεις, γιατί ποτέ δεν αρνήθηκα σε υπάλληλο να έρθει κοντά μου. Προτιμούσα να βγάζω λιγότερα, αλλά να δίνω τη δυνατότητα να παίρνει, να τρώει κι ο άλλος ένα κομμάτι ψωμί. Αυτό ήταν ίσως από τα μεγαλύτερα λάθη μου, γιατί όταν έφτασε η στιγμή της κρίσης και έπρεπε να σε στηρίξουν οι άνθρωποι που έφαγαν από σένα ένα κομμάτι ψωμί, εκεί κανείς δεν με στήριξε. Εκεί είδα την απόλυτη, όχι κακία, μπορώ να το πω, αγνωμοσύνη, ίσως είναι η καλύτερη λέξη. Οπότε έκλεισα κι εγώ το χώρο και τελείωσε εκεί το κομμάτι. Είσαι καθαρή τώρα? Αυτή τη στιγμή το μόνο που μένει... Όχι, έχω ρυθμίσει τις υποχρεώσεις μου όλες. Υπήρχαν κάποια υπόλοιπα σε χιώτες ανθρώπους, τα οποία εξοφλήθηκαν. Τα Mastic Spa υπάρχουν. Στα οποία όμως δεν έχεις καμία σχέση, Είναι στα παιδιά. Στην κόρη μου... 2 παιδιά, ναι. Ναι, έχω μία κόρη 22 χρονών και ένα γιο 20, το Γιάννη. Ο Γιάννης και η Βικτόρια. Οι οποίοι ασχολούνται με αυτά?
Η Βικτόρια είναι φοιτήτρια ιστορίας αρχαιολογίας στα Γιάννενα, αλλά παράλληλα τελειώνει και γραφιστική στην Αθήνα. Ωραία. Και ο Γιάννης είναι στο κολέγιο και τελειώνει οικονομικά. Πολύ ωραία. Στα παιδιά έχουν περάσει λοιπόν όλα αυτά. Εμείς διαχειριζόμαστε κάποιες καταστάσεις και τα βοηθάμε. Δηλαδή τώρα έχει ανοίξει ένα κατάστημα στο Χίλτον, το οποίο είναι στο όνομα της κόρης μου. Πάει καλά. Πάει μια χαρά. Εντάξει, όχι τρελά πράγματα. Ευχές έργο, ρε παιδί μου. Ευχές έργο είναι οι επιχειρήσεις να μπορούν να παίρνουν μια ανάσα, να μπορούν και οι άνθρωποι να... Κοίταξε, και κάποια στιγμή... Ναι, παρακαλώ. Στην Ελλάδα δυστυχώς, ναι, στην Ελλάδα δυστυχώς τα πράγματα για τις επιχειρήσεις είναι πάρα πολύ άσχημα. Έχεις απέναντί σου ένα εχθρικό κράτος, ένα κράτος το οποίο δεν εννοεί ότι πρέπει να βοηθήσει τον επαγγελματία και αυτό είναι το χειρότερο. Κάποια στιγμή μπλέξεις και με το επιμελητήριο και κατεβαίνεις ως υποψήφια στο επιμελητήριο και μάλιστα με την προοπτική να λιώσεις το κάστρο του επιμελητηρίου. Παραλίγο. Γιατί? Την ιδέα μου την έβαλαν από μέσα από το κόμμα. Δεν την εισέπραξα μόνη μου. Δηλαδή, υπήρχε μια ομάδα καταρχήν. Είχες μια πολιτική δραστηριότητα αυτά τα χρόνια όλα. Πάντα ενδιαφερόμουν για την πολιτική και πάντα ασχολιόμουν με τα κοινά. Δηλαδή, με τα κοινά πάντα με ενδιέφερε το κομμάτι αυτό. Άσχετα αν ποτέ δεν βγήκα μπροστά ή δεν το έδειξα, αλλά πάντα με ενδιέφερε. Το 2006 μπήκα στο επιμελητήριο με μια πάρα πολύ καλή σειρά, σαν ανεξάρτητος συνδυασμός. Για μία έδρα ήταν η διαφορά μας με τον κύριο Ζανίκο. Εγώ βέβαια συμβίβαστη έμεινα απ' έξω, ενώθηκαν μεταξύ τους, διορίστηκε κιόλας από το κόμμα. Και το 2012 σε βλέπουμε το Μάιο του 2012 να είσαι υποψήφια. Όχι μόνο. Και πιο προσθέτα. Το 2010 ήμουνα περιφερειακή σύμβουλος. Ναι, εντάξει, όχι λέω για υποψήφια, ήσουν και περιφερειακή σύμβουλος. Και εκλέχθηκες και περιφερειακή σύμβουλος, όχι. Δεν βγήκε ο Βογιατζής γι' αυτό. Ναι. Το 9 βέβαια, το 9, τότε πριν έρθει ο Μουσουρούλης, μου είχε γίνει μια πρόταση για να κατέβω υποψήφια βουλευτής. Παρόλο που τότε ήταν πολύ καλή περίπτωση, ήταν την εποχή που σταμάτησε ο κύριος Κοσμίδης. Δεν το δέχτηκα λόγω των εξετάσεων της κόρης μου και μετά το 12 έγινε αυτή η ιστορία, στο παραδείο, ας πούμε. Στο παραδείο, ήταν εκείνο το καιρό που ψάχνανε απεγνωσμένα να βρουν υποψήφιους. Ναι, και ήταν και μια πολύ άσχημη περίοδος για μένα. Ναι. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, το δέχτηκα. Το δέχτηκες, κατεβαίνεις. Επικρίθηκα πάρα πολύ. Όχι, δεν απογοητεύτηκα. Γενικά, εγώ δεν απογοητεύομαι. Από τη στιγμή που... Όχι, εάν δεν κάνω κάτι, απογοητεύομαι. Και είναι κάτι που το χάσα εξαιτίας κάποιων πραγμάτων που δεν έκανα εγώ, ναι, θα απογοητευτώ. Αν είμαι ήσυχη με τη συνείδησή μου ότι έκανα αυτό που έπρεπε να κάνω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Και πραγματικά το 12 έκανα αυτό που έκανα. Εγώ είχα πει τότε στον Σαμαρά ότι είμαι σε πολύ άσχημη φάση και οικονομικά και προσωπικά. Μου ζήτησε τη βοήθεια. Και την έδωσες. Την έδωσα. Μάλιστα. Μέχρι εκεί. Και μιας και ανέφερε στο Σαμαρά, υπάρχει τώρα μια σχετική αμφισβήτηση. Η Μαρία εξακολουθεί να παραμένει σαμαρική ή νεοδημοκρατική? Εγώ πάντα ήμουν νεοδημοκρατική. Τον Σαμαρά τον βοηθήσαμε τότε όταν ήταν για πρόεδρος του κόμματος. Από εκεί και μετά, εγώ μία κουβέντα μόνο θα πω. Δεν αμφισβητώ τίποτα, δεν αμφισβητώ κανέναν. Απλά ότι σε κάθε ήττα του κόμματος ο πρόεδρος έφευγε συνήθως. Αυτό έχουμε συνηθίσει. Και η Μαρία συνεχίζει τώρα την πολιτική της διαδρομή. Έτσι, υποθέτω ότι θα τη συνεχίσεις. Αυτή την ώρα, ναι. Αυτή την ώρα είναι μία ώρα... Ασχολείσαι πάλι με την αισθητική, με την αισθητική ή όχι? Ασχολούμαι με διάφορα πράγματα στην Αθήνα, βασικά με τα θέματα τα δικά μας, τα Mastic Spa.
έλεγα λοιπόν ότι στο κομμάτι το πολιτικό είναι μια περίεργη κατάσταση που θα υπάρξουν πολλές εξελίξεις σε όλους τους τομείς, οπότε αυτή την ώρα περιμένουμε. Είμαστε εν αναμονή. Εν αναμονή, ακριβώς. Ευχαριστημένη Μαρία Σταυρινούδη. Ναι, είμαι ευχαριστημένη από τη ζωή μου. Σε γενικές γραμμές είμαι πολύ ευχαριστημένη. Ο Θεός μου έδωσε 2 υπέροχα παιδιά και μια οικογένεια που και με αγάπησε και την αγάπησα. Μου έδωσε πολύ καλές αρχές και ναι, νομίζω ότι δεν μου λείπει κάτι και δεν μου έλειψε ποτέ. Πάντως, και συνεχίζω. Και εγώ και υποθέτω και οι τηλεθεατές μας μείναν ευχαριστημένοι από τη σημερινή κουβέντα που είχαμε με την Μαρία πάρα πολύ. Σταυρινούδη. Να είσαι πάντα καλά, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Καλή περαιτέρω πορεία, έχεις πολλά χρόνια ακόμα μπροστά σου. Αυτά, αγαπητές κυρίες και κύριοι, από τη Μαρία Σταυρινούδη, την πρώην βουλευτή Χίου, η οποία συνεχίζει την πολιτική διαδρομή της, συνεχίζει και τη δραστηριότητά της όσον αφορά τα επιχειρησιακά, τα οποία, όπως μας είπε, τώρα έχουν ελεύθερα τα παιδιά της. Να είστε και εσείς καλά, μέχρι και την άλλη εβδομάδα που θα τα ξαναπούμε και πάλι. Γεια σας.